Καλησπέρα κορίτσια από Μαριάννας Μπουτίκ. Με την χθεσινή μας νέα παραλαβή ήδη είχα πάρα πολλά μηνυματάκια για κράτηση. Σας ευχαριστώ από καρδιάς για τη στήριξη. Είναι πανέμορφα όλα τα σχεδιάκια μας, μέχρι 2 extra large, από small, medium, large, extra large 2 extra. Η χθεσινή μας νέα παραλαβή 15 ευρώ μόνο, πολύ καλής ποιότητας. Αυτή τη φορά η Disney σεραντάκι, δαντελίτσα και στο μπούσο και στο παντελονάκι, πραγματικά τέλεια, τέλεια. Ο Μίκη με τον Ντόναλτ, η Μίνι σε ροζ, Tweety, Hello Kitty, Μίνι σε κόκκινη και πράσινο Μίκη και Παρισί. 15 ευρώ, φανταστικά όλα. Και τα μακό μας 10 ευρώ τα πίσω.